Ηλίας από τα 15 του πάλευε με τον καρκίνο. Στα 15 μου χρόνια διαγνώστηκα με λαϊκομαχώση και μυθοθώρακα. Είχε μια περιπέτεια με τον καρκίνο σε ηλικία μόλις 15 χρονών. Ο Ηλίας πριν αρρωστήσει ήταν ένα αδύνατο αγόρι που του άρεσε το ποδόσφαιρο και το breakdance. Όταν όμως ολοκλήρωσε με επιτυχία την θεραπεία του... Ο καρκίνος μου πήρε πολλά. Αλλά μου έδωσε κάτι πιο δυνατό. Την αποφασιστικότητα να αλλάξω. Ξεκίνησα να γυμνάζομαι για να χτίσω τη δύναμη που χρειαζόμουν για να συνεχίσω. Η γυμναστική είναι τρόπος ζωής. Είναι η απόδειξη ότι ακόμα και μετά από τις πιο δύσκολες μάχες μπορείς να επιστρέψεις δυνατότερος από ποτέ. Αν μπορώ εγώ, μπορείς και εσύ. Και αυτό θα το ανακαλύψουμε μαζί.